Τώρα που τα μήλα είναι σε αυθονία, τι θα έλεγες να φτιάξουμε μία αφράτη μιλόπιτα για να την απολαύσουμε με το απογευματινό μας καφεδάκι. Αυτή η συνταγή είναι εύκολη, φτιάχνεται με λίγα υλικά, χωρίς αυγά και μπορεί να γίνει και χωρίς ζάχαρη για όσοι την αποφεύγουν. Και μείνε μέχρι το τέλος να δεις πως έκανα το σχήμα τριαντάφυλλο πάνω στο κέικ με τα μήλα. Ας μην χάσουμε άλλο χρόνο, δεν νομίζεις? Σε ένα μικρό μπολ προσθέτω τα υγρά υλικά της συνταγής, που είναι γάλα βρώμης, αλλά φυσικά μπορείς να βάλεις ό,τι γάλα θες εσύ, ελαιόλαδο που μπορείς να αντικαταστήσεις και με ελιέλαιο και χυμό λεμονιού, γιατί χρειαζόμαστε κάτι όξινο που θα δεις σε λίγο το γιατί. Ανακατεύω λίγο ώστε να ενωθεί το λάδι με το γάλα και σε αυτό θα προσθέσω μία ώριμη μπανάνα που την πολτοποιώ και θα λειτουργήσει σαν αυγό που θα δέσει τα υλικά, αλλά θα δώσει και μια φυσική γλυκύτητα. Όλα τα υγρά υλικά τα ανακατεύω καλά και προχωράω τώρα στα στερεά. Σε ένα άλλο μπολ προσθέτω αλεύρι απλό που θα το περάσω από κόσκινο για να διαλυθούν τυχόν σβόλοι, λίγη ζάχαρη είτε λευκή είτε σκούρα, αλλά όπως είπα και πριν μπορείς να την παραλείψεις, baking powder και μαγειρική σόδα που θα ενωθεί με το χυμό λεμονιού και θα βοηθήσει το κέικ να φουσκώσει περισσότερο, και τα μπαχαρικά μας που θα δώσουν τη γεύση και το άρωμα, που φυσικά είναι κανέλα, μοσχοκάριδο και γαρίφαλο. Αφού ρίξουμε και λίγο αλάτι, αναμειγνύουμε όλα μαζί και σε αυτά ρίχνουμε το μπολ με τα υγρά υλικά που ετοιμάσαμε προηγουμένως. Εσύ κάνε μια εγγραφή στο κανάλι μου και δώσ' μου ένα like αν σου αρέσει το σημερινό βίντεο. Και επειδή φτιάχνουμε μιλόπιτα θα χρειαστούμε και κομμάτια μήλου φυσικά. Αφού ξεφλουδίσω τα μήλα, τα κόβω σε μικρότερα κομμάτια και τα προσθέτω στο μείγμα. Αν θες να βάλεις λίγη σταφίδα ή καρύδια, τώρα είναι και η κατάλληλη στιγμή να τα προσθέσεις. Ανακατεύω για τελευταία φορά μέχρι όλα τα κομμάτια μήλου και οι σταφίδες ή τα καρύδια να ενσωματωθούν με το μείγμα και ετοιμάζω το ταψάκι μου. Εγώ χρησιμοποίησα ταψάκι με αποσπόμενη βάση, περίπου 21 εκατοστά, και αντικολλητικό χαρτί. Αλλά μπορείς να χρησιμοποιήσεις οποιοδήποτε άλλο αφού το βοτυρώσεις και το αλευρώσεις καλά. Ρίχνεις το μείγμα και ισιώνεις λίγο την επιφάνεια και το κέικ είναι έτοιμο να μπει στον φούρνο. Αλλά αν θες να έχει καλύτερη εμφάνιση, κόβεις ένα μήλο σε λεπτές φέτες χωρίς να το ξεφλουδίσεις και τη στρώνεις κυκλικά πάνω στο κέικ όπου σου δείχνω εγώ. Αυτή είναι και μια πάρα πολύ ωραία συνταγή για να φτιάξεις μαζί με παιδιά. Όπως έκανα και εγώ με το μικρό της οικογένειας. Ρίχνεις από πάνω και λίγο ζάχαρη για να καραμελώσουν τα μήλα και ψήνεις σε προθερμασμένο φούρνο στις αντιστάσεις στους 180 βαθμούς Κελσίου για 1 ώρα και 20 λεπτά περίπου. Αλλά φυσικά ο χρόνος μπορεί να είναι λίγο διαφορετικός από φούρνο σε φούρνο, οπότε και τεστάρεις με μια δοντογλυφίδα ή ένα μαχαίρι μετά από 1 ώρα ψησίματος. Αφήνεις για 10 με 15 λεπτά να κρυώσει και μετά ξεφορμάρεις. Από πάνω πασπαλίζεις και λίγη ζάχαρη άχνη, φτιάχνεις τον καφέ που είπαμε και δίνουμε ραντεβού για την επόμενη εβδομάδα.